Ο κόσμος της εκπαίδευσης, με τη συμμετοχή του στη σημερινή απεργία, δίνει τη μάχη για αυξήσεις στους μισθούς, για την επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού, δίνει τη μάχη για μια ζωή με αξιοπρέπεια. Στις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού πως οι αυξήσεις που έχουν δοθεί στους δημοσίους υπαλλήλους αθροίζουν πρόσθετες δαπάνες ύψους 2,1 δις ευρώ και ισοδυναμούν με επιπλέον 1,3 μισθούς, και ότι ουσιαστικά ο 13ος μισθός έχει ήδη δοθεί, απαντάμε πως εμείς οι εκπαιδευτικοί έχουμε λάβει αύξηση μικρότερη των 20 ευρώ από 1η Απριλίου του 2025. Αυτή είναι η πραγματικότητα και είναι μια πραγματικότητα φτωχοποίησης και συντριβής της αξιοπρέπειας, καθώς μέρα με τη μέρα βυθιζόμαστε σε μια καθημερινότητα που πλήττεται βάναυσα από την ακρίβεια. Η πραγματικότητά μας θρηματίζεται. Η καθημερινότητά μας συντρίβεται κάτω από την πίεση της οικονομικής ασφυξίας. Πλέον η νέα κανονικότητα είναι η φτωχοποίηση των πολιτών, μια φτωχοποίηση η οποία αποκτά δομικά και όχι συγκυριακά χαρακτηριστικά και η οποία υπονομεύει με τρόπο ανέκλητο την κοινωνική συνοχή. Εκφράζουμε το σοβαρό προβληματισμό μας για την ισχυρή μας αντίθεση στον διαφαινόμενο μετασχηματισμό της ευρωπαϊκής οικονομίας μέσω της υιοθέτησης του σχεδίου για προϋπολογισμούς των 800 δισεκατομμυρίων ευρώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης για πολεμικούς εξοπλισμούς.